Hi. Good morning. Καλώς στην Αμερικάνικη βοήθεια. Something for salt, τίποτα για πούλημα. Άλλες κάουφεν. Yeah, yeah. Cigarettes. Lighters. How much? Σιγά σιγά. Ένας και εμείς προχνόσαστε στο ταμείο. Καπνός. Καμινετάκι. Junior, triple X Junior. Yeah. What is that? Μόνοι. Λεφτά. Από εκείνα που μαζεύεις εσύ, τα πηγαίνεις στην εφορία και σου λέει έκτακτο πράγμα, φέρε μου κι άλλα. Much more. Κι άλλα. Μωρά αδερφάκι μου, τεγκόμενα να σουνα. Καλά είναι αυτά. Good. Έξτρα πριν. Στο ξέρω και που στο μάθανε. Πάρε και το ψηλιάτι. No, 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 no. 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 Πρόσβαρα. Εντάξει. Μασίρα, εμένα πώς τη βόλεψες έτσι. Από επιστήμονας άνθρωπος να κάνεις τράπα με τις ξένες δυνάμεις. Η επιστήμη, κύριε τέτοια, είναι σαν το καρύδι. Έτσι και βγει κούφιο, δεν μπορείς να φας μήτε το φλούδι του. Γεωλόγος. Και τι βγήκε? Έφαγα το παρατάκι του γέρου, έκανα βόλτα όλο τον κόσμο και σήμερα αν δεν κάνω δουλειές του ποδαριού, θα φάω τα δεσίματα από τα βιβλία. Μα λένε ρε φίλο ότι κρατάς καλό σπίτι. Στον Περαία λέει τα κονομάς και στην Αθήνα κάνεις το λέλε. Έχεις ακούσει που λένε τσακώνω την καλή? Και. Και έτσι και δεν τσακώσω, με βλέπω στο Άγιον Όρος να κοιτάζω τη μούρη μου στον καθρέφτη και να ζωγραφίσω τον Αγιάννη τον νηστευτή. Καλογεράκι θα γεννήσει. Κεράσα θα φορέσω. Τι να κάνεις? Άλλος δουλεύει του ποδαριού και άλλος έχει γραφείο και κάνει την κομπίνα. Δήθεν ότι κάνουμε δουλειά εδώ μέσα. Πώς δεν φάνηκε ακόμα, γερομουρμούρης? Γιατί άργησε έτσι? Α, μου φαίνεται πως πάει να εισπράξει το λογαριασμό του καλοκαιρινού. Την καλή σας την ημέρα, κύριε Προϊστάμενε. Μέρα. Ήρθε ο Ντελαπής. Όχι ακόμα. Μια επιστολή. Δική μου. Μάλιστα. Από το Τσιρίγο. Βράστα δύο. Έτσι κάνει κάθε φορά που παίρνει γράμμα από το Τσιρίγο. Γιατί? Εσένα, σου είπα να μην μου κάνεις κόρτες. Ενευριάζεις. Μάλιστα, εσείς Αγγέλα. Αδειά. Καλή σας ημέρα, κύριε Καλημέρα. Προϊστάμενε. Μέσα είναι. Ναι. Κανένα νέο χρόνο. Τίποτα, κύριε Προϊστάμενε. Καλημέρα. Επιτέλους, κόπιασες. Πάλι νευράκια. 12 η ώρα μου ήρχεσαι στο γραφείο. Όχι και 12. Εισέπραξα το λογαριασμό του καλοκαιρινού. Μπα, και εσύ. Τι κι εγώ. Γιατί βρήκα τον καλοκαιρινό στον δρόμο και του τα ζήτησα. Δεν ήξερε φαίνεται ότι τον εξοφλήσανε στο μαγαζί και μου τα έδωσε. Θα τα στήσεις πίσω. Τώρα πάνε αυτά. Δεν είναι τακτική αυτή φίξο. Δεν λέω. Εσύ κάνεις τις κομπίνες, αλλά δώσ' μου τσιγάρο. Αν πάρει και κανένα μπακέτο καημένε. Όχι, δεν θα ανάψω.
Τι είναι αυτό, Τσιρίγο? Τέταρτο. Κατάλαβα. Σου ζητάνε τίποτα δωράκια πάλι τα νύψια σου. Αγαπητέ Θείε Διονύση, από υγεία μάθω ότι είμαστε καλά. Του Θόπερ δι μας ποθώ. Καλά είναι από υγεία στο Τσιρίγο, Διονύση. Δόξα τω Θεώ. Μόνο ο θείος ο Αντώνης ήταν κομμάτι άρρωστος και απόθανε. Τι λέει, πέθανε ο Αντώνης. Έτσι λέει, πέθανε κομμάτι. Και άφησε όλη του την περιουσία, κάπου 100.000 λίρες στην κόρη του την παγώνα. Με τον όρο να έρθει η παγώνα, λέει, και να καθίσει μαζί σου. Τι, μαζί σου που είσαι ο κοντύτερος συγγενής και... Γεια, να την κυδαιμονέψει αυτή και τα λεφτά της και να την παντρέψεις. Παντρέψω. Η παγώνα έρχεται στις 17 του μηνός. 100.000 λίρες. Εγώ. Τυχερή παγώνα. Και εσύ τυχερός. Εγώ, γιατί εγώ. Όσο να είναι. Πότε έχουμε 17. Σήμερα. Βέβαια. Τώρα δεν με κάνεις έτσι, ψυχραιμία. Χρόνι. Μάλιστα κύριε Προϊστάμενη. Απάνω στον κάλο με πέτυχες. Πάρε την ακτοπλογία και ρώτησε πότε έρχεται το βαπόρι από το... Τσιρίγο. Κατάλογος. Ο κατάλογος. Πού τον Μα πού στο διάλογο κατάλογος. Να στο μωρέ, Να το κύριε Προϊστάμενη. Ακτοπλοεία 42-6-39. Άντε ντε. Ακτοπλοεία παρακαλώ. Πότε έρχεται το βαπόρι από το Τσιρίγο. Όχι κύθυρα. Τσιρίγο. Τσι. Κύθυρα. Μάλιστα κύθυρα. Ήρθε. Τώρα τι θα το στείλουμε πίσω. Στάσου. Θα στείλουμε στον Πειραιά αυτό το βλάκα. Ποιο βλάκα. Εμένα κύριε Προϊστάμενε. Και Θα ζητήσει από το βαπόρι του Τσιρίγου τη δεσποινίδα παγώνα. κατηφέ. Πρωτοξαδέρφου μου κόρη είναι. Μάλιστα. Και θα τη φέρεις εδώ. Μάλιστα κύριε Προϊστάμενε. Κατάλαβες. Και αν δεν την βρω. Να μην πατήσει εδώ χωρίς την παγώνα. Μας κυνηγάνε. Όχι. Τότε γιατί τρέχουμε. Βιάζομαι. Ο Χρόνης. Κλεωμένη. Πού βρέθηκες εδώ. Εσύ που βρέθηκες. Εγώ ψάχνω. Για Αμερικάνους. Για τσιριγώτες. Τι λες μωρέ. Εσύ τα κονομάς με τσιριγώτες. Τι τα κονομάω, δεν κονομάω ποσός. Απλώς ψάχνω. Μα συγγνώμη, δεν είστε ο κύριος Κλεωμένης Φινινής, υφηγητής γεωλογίας εν το πανεπιστημίο. Ολόκληρος. Καλά, πώς άλλαξες έτσι. Διότι κι εσύ δεν είσαι ο Χρόνης που καθόμαστε στο ίδιο θρανείο κι όλο έμενες μεταξύ τα αστέως. Βεβαιότατα. Και πώς έγινες έτσι σαν σπίνος. Καναβούρι σε ταΐζουνε. Ποσός, εγώ είμαι λογιστής. Τι λες μωρέ. Και βλέπω κουστούμάκι, Με δώσεις. πουκαμισάκι, Με δώσεις. παπουτσάκι. Με δώσεις. Εσύ από το δώσε θα ρέψεις. Και εσύ από τη φλιαρία στο με κάνεις να χάσω την παγώνα.
Ποια θα χάσεις? Την παγώνα, ιστορία ολόκληρη που δεν έχω καιρό να την πω. Άλλη φορά. Πότε θες να βρεθούμε? Το βράδυ τι κάνεις? Περιμένω να ξημερώσει. Μωρά, απόψε τι κάνεις? Α, εννοείς να συναντηθούμε το βράδυ? Από αντίληψη σε ξουράφι. Να, λοιπόν, το... Για γλεντάκι, πονηρών, Κέντρο. χορευτικό. Τέτοιο. Εντάξει, έγινε. Λοιπόν, απόψε σε 9 στη Μελαγχολική Πέρδικα. Πήγαμε. Πότε? Και τώρα τρέχω για την παγώνα, Γεια σου. Γεια χαρά. $100.000 λίρες. Σώθηκες. Εγώ, εκείνος που θα την παντρευτεί. Φίξω, έχω μια ιδέα. Εσύ ιδέα. Αδύνατον. Σου μιλάω σοβαρά. Έστω, πες την. Εσύ είσαι ανήπαντος. Μάλλον. Δηλαδή τι θέλεις να πεις? Η παγώνα. Δεν πιστεύω να έχεις την αξία να την πάρω εγώ. 100.000 λίρες είναι αυτές. Να πάρω την παγώνα. Μια χωριάτα. Βρε, άστο καλό. Όχι, δεν γίνονται αυτά. Για στάσου ρε παιδί μου. Δεν είναι αμαρτία να δώσουμε τα λεφτά σε ξένους. Το λάθος Διονύση. Εγώ δεν να μοιραστώ το κρεβάτι μου μια παγώνα. Με 100.000 λίρες αγοράζεις 2 κρεβάτια. Βέβαια, 2. Καλά, και εσύ τι έχεις να κερδίσεις να την πάρω? Τα μισά. Συνεταίροι δεν είμαστε? Τι, τα μισά? Μου τι μας λες? Εγώ θα πάρω τη βλάχα και εσύ τα λεφτά. Για κούνα το κεφάλι σου. 25% θέλεις? Φίξω. 25 και πολλά σου είναι. Έστω. Σάι. Καλά, και αν δεν με θέλει? Δική μου δουλειά. Και η διαμόνωση δεν είναι. Ό,τι θέλω την κάνω. Αυτό το ζωνοχρόνις ακόμα να φανεί. Έχω τέτοιο εκνευρισμό που δεν μπορώ να δώσω δουλειά της Αγγέλας. Ναι. Mr. Donkat, please. Πώς είπατε? Mr. Donkat. Donkat. Αγγέλα. Έλα μέσα, παιδί μου. Με συγχωρείτε. Γρήγορα. Παρακαλώ. Περιμένετε ένα λεπτό. Συγχωρείτε, τι είχατε πει Δεσποινής? I want to say, θέλω να πω τον κύριο. Μια στιγμή. Σας παρακαλώ, Δεσποινής Παγώνα. Τι βρήκες? Τι βρήκα επιτέλους. Περάστε, Δεσποινής Παγώνα. Περάστε, Δεσποινής Παγώνα. Τι είναι αυτή? Παιδί μου! Αίμα μου! Όχι! Βλέπεις Φρίξο. Τέτοια κορίτσια, τέτοιες κούκλες βγάζει το σόι μου. Ναι. Ναι. Έλα, κάτσε πουλάκι μου. Εγώ πιέσα πολύ να τη βρω, κύριε υποστάμενε. Έφαγα όλο τον Πειραιά. Δόξα τω Θεώ που έκανες και εσύ μια σωστή δουλειά. Καθίστε, Δεσποινής Παγώνα. Έτσι, μπράβο. Να δεις που θα σε νοικοκυρέψουμε. Φρίξο. Τι? Αν επιμένεις. Χωρίς. Τι λες, βραχίες? Θέλω να φύγω. Σκασμός. Κάτσε πουλάκι. Τώρα, μια στιγμή. Τρελάθηκες, τώρα που μου κάναμε τη δουλειά. Ρως, λεφτά Φρίξο μου, λεφτά με ουρά. Δεν γίνεται τίποτα. Καλημέρα σας. Καλημέρα. Δεν έχεις δίκιο. Αν την προσέξεις κατά βάθος, έχει γραμμή κλασική.
Στο τέλος, μην ξεχνάς ότι είναι και δεξιά μου φίξω. Έπειτα έχει και του κόσμου τα... Παρακαλώ, τι θέλετε? Ο κύριος Δονκάς. Διονύσιος Κατηφές, παρακαλώ. Κατηφές. Α, ο κύριος. Ω, ποια είμαι? Ποια είστε? Η Πέγγι. Η Πέγγι. Δηλαδή ποια Πέγγι? Η Πέγγι Κάτσου, η ανεψιά σας. Yes. Η κόρη του Άντωνι Κάτσου από την Αυστράλια. Η παγώνα. Yes. Η παγώνα. Παιδί μου, αίμα μου. Θα βλέπεις Φρίξο, τέτοια κορίτσια, τέτοιες κούκλες βγάζει το σόι μου. Βλέπω. Και πώς ήταν να έρθεις έτσι ξαφνικά? Εμείς σε περιμέναμε. Θέλω να φύγω. Να πάω σπίτι μου. Τι, πώς, ποια είναι αυτή? Τι θέλει αυτή εδώ, Μα κύριε προϊστάμενε, Έξω! μα αυτή βρήκα το αβόη. Έξω! Μπροστά μου! Ορίστε μας. Κουβάλισε στο παλιοκάρο. Τι να την κάνω κύριε προϊστάμενε? Να την τρίψει η κασίδα σου. Ορίστε μας. Ούξ! Κάθισε, παιδί μου, κάθισε. Oh, thank you. Τι γιου? Με συγχωρείτε, έχω συνηθίσει με τα αγγλικά. Γιατί αγγλικά μιλάνε στο Τσίριγο? Μα, εγώ τους άφησα να μιλάνε ελληνικά. Μα δεν έρχομαι από το Τσιρίγο. Αλλά... Από την Αυστράλια. Αυστράλια. Yes. Oh, εγώ δεν ήξερα τη διεύθυνσή σας. Γι' αυτό έγραψα στο Τσιρίγο να σας ειδοποιήσουν ότι φτάνω. Και εμείς νομίζουμε ότι έρχεσαι από το Τσιρίγο. Καλά. Και πώς βρήκατε το γραφείο μας? Απλούστατα. Μόλις κατέβηκα από το βαπόρι, κοίταξα στον κατάλογο του τηλεφών. Θιεντό, είσαι ο μόνος που έχω τώρα στον κόσμο. Θιεντό, Ναι, παιδί μου. αυτό είναι τσεκ της Australia Bank για 100.000 λίρες. Είναι ένας κύριος που γνώρισα στο ταξίδι. Μπήκε στο port side. Πολύ gentleman, πολύ gentleman. Και το τσεκ? Yes. Είναι Πληρωτέων. Yes. Πληρωτέων στην Ελλάδα 2 μήνες ύστερα από την ημέρα που θα έρθω. Δηλαδή 2 μήνες από σήμερα. Travel check. Ταξιδιωτικό τσεκ. Yes. Ποιος είναι ο κύριος? Ο συνεταίρος μου. Φρίξος Δελατής. Partner, how do you do? Καλά, μερσή. Γιατί όμως μετά 2 μήνες? Μεγάλο ταξίδι. Εγώ μόνη μου το βρήκα πιο σίγουρο έτσι. Πάμε σπίτι. Είμαι λίγο κουρασμένη. Σπίτι δεν γίνεται. Το διορθώνουμε. Ναι, Α. το σοφαντίζουμε. Μα... Λίγες μέρες θα μείνετε στο ξενοδοχείο. Άλλο! Στην κυρία Σταμάτα μια φορά είναι αδύνατο να την εγκαταστήσεις. Πρέπει να νοικιάσεις και να επιπλώσεις σπίτι ντόμ. Δεν μιλάς τώρα, να ξοδέψω τόσα λεφτά. Βέβαια, επιχείρηση κάνουμε. Χρειάζονται κεφάλαια. Και ποιος θα αναλάβει? Εγώ. Δώσ' μου τσιγάρο. Guadalajara en un llano, México en una laguna. Guadalajara en un llano, México en una laguna. Me de comer esa tuna, me de comer esa tuna, me de comer esa tuna, aunque me espine la mano. Ay, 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 ay.
retrato en el dinero. La iglesia es el animal, se retrató en el dinero para subir al nopal, para subir al nopal, para subir al nopal. Pidió permiso primero. Ay, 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 ay. Dicen que soy hombre malo, malo y mal averiguado. Dicen que soy hombre malo, malo y mal averiguado. Me de comer esa tuna, me de comer esa tuna, me de comer esa tuna, aunque me espine la mano. Πέγγι Κάτ, αυτή. Ποια? Την έχω γνωρίσει στην Αυστραλία, στην Καμπέρα. Έχει πάει στην Αυστραλία? Τότε που ήμουν γεωλόγος. Και γιατί δεν σε κρατήσαν να βόσκεις τα καγκουρό? Γιατί είχα ξεχάσει την κλίτσα μου. Ωραία κοπέρα, τη θυμάμαι. Όχι ωραία. 100.000 λίρες δεν είναι ωραία. Είναι καλονή. 100.000 λίρες, χρόνι. Ναι. Σου δίνω τις 5. Δώστες. Εννοώ τις 5.000 από τις 100. Πότε? Μα την πάρω. Κλοπή δηλαδή? Δουλειά με εισαγγελέα ποτέ. Γάμος. Γάμος? Άμα την παντρευτώ. Την Πέγγι? Αν ποιον εσένα. Και τι πρέπει να κάνω εγώ? Να με βοηθήσεις. Ναι, την ώρα του γάμου, Όχι βρε, το γάμο. Μόνο που με θυμάται αλλιώς. Με χωρίστρα στη μέση, με χρυσό τόν, κομψό, υφηγητή τυπικό. Και δεν ξαναγίνεις έτσι. Κουρία υπάρχουνε, οδοντοιατρία υπάρχουνε, απ' όλα υπάρχουν. Μπράβο. Λοιπόν βρε χρόνι, καμιά φορά εσύ έχεις και μυαλό. Καμιά φορά έχω. Λεφτά έχεις? Ποτέ. Γιατί θα χρειαστούμε λεφτά. Στάσου. Ο Αγκώπης. Τι, μοιράζει λεφτά, πάμε. Δανείζει. Λοιπόν, δάνειο, κουρίο και συμμαχία με σένα. Γκέγκε. 10.000. 5 είπαμε. Μάλιστα. 5 που λες εσύ και 5 που λέω εγώ, 10. Είσαι ληστή. Λογιστής. Είδα. Φτάνει. Όχι άλλο. Το πίνω πολύ γλυκό. Ο συνεταίρος σας δεν ήρθε ακόμα για το τσάι. Θα έρθει. Είναι σπουδαίο παιδί ο Φρίξας. Δηλαδή, τι σπουδαίο. Τέτοιος κύριος είναι ζήτημα αν υπάρχει τρύπες. Τίμιος, εργατικός που... Ναι, αλλά ο δεύτερος ποιος είναι, δεν μου τον είπατε. Εγώ, ποιος άλλος. Κρίμα που δεν έχω κορίτσι να τον κάνω γαμπρό. Νάτος.
Καλημέρα. Καλημέρα. Λίγα λουλούδια για να στολίσουμε το καινούργιο σπιτικό. Thanks. Γεια σου, Ντόν. Μέρση. Τσάι. Ναι. Πόσοι? Δεν το πίνει με ζάχαρη. 6 κομμάτια. Πώς? Μέρση. Λοιπόν, ευχαριστημένη. Yes. Ο θείος Δον είναι πολύ καλός. Με κάνει να ξεχνώ το μακαρίτι του μπαμπά. Ο καημένος ο Αντώνης. Ο καημένος. Δώστε μου ένα τσιγάρο, θείο Δον. No, θέλω από το θείο. Thanks. Σας υποσχέθηκα ένα περίπατο. Θα πάμε? Βεβαίως. Μια στιγμή όμως να Ναι. ετοιμαστώ. Πάρδον. Ντόν. Με νευριάζεις. Δεν φτάνει που χάλασα του κόσμου τα λεφτά για το ρημαδόστιντο. Με λες σχεδόν. Τι θες? Πρέπει να πληρώσεις, αγαπητέ μου. Τι κάνεις έτσι? Τι ανυψιάσου να βγάλω περίπατο? Δεν θα βγάλω τη δική μου. Πόσα? Αν κρίνουμε ανάλογα με το ύφος της, θα χρειαστούν περίπου 400 κομμάτια έχω πληρώσει. 400. Και 6 που θα μου δώσεις? Πόσα? 6. Αυτό είναι ληστεία. Είναι εκβιασμός. Είναι μαρτύριο. Αν δεν πετύχουμε, να ξέρεις, θα αυτοκτονήσω. Βασίσου στη γοητεία μου. Με 6 κομμάτια έχεις στην υπηρεσία σου ένα γόη. Ρέιντι, δεν άλλαξες, σ' αρέσει? Δεν ξέρω τι να πρωτοθαυμάσω. Το φόρεμα ή εκείνη που το φοράει. Πάμε. Yes. Γεια σου, Ντόν. Γεια σου. Bye bye. Στο καλό. Εγώ με μου σου διοικητή από τράπεζα συμφωνία έκανα. Αγώ με είπε, εμείς τράπεζα ούτε παλιά ρούχα τα πουλάμε, ούτε παλιές μηχανές τα δίνουμε, ούτε τίποτα. Άμα και εσύ τραπεζιτικές δουλειές δεν θα κάνεις. Δανεικά δεν θα δίνεις, με είπε. Συναποβλάσταρα. Τι είναι αυτό? Αρλούμπες. Και αφού σου φέρνω τέτοια δουλειά και τη ρίχνεις στον τενεκέ με την ψαρόκολα, χαίρεται και πάω για αλλού. Στάσου, στάσου. Άντε, πάω αλλού. Πού θα πας βρε, κι ο Πόλου κι ο Πέγα, πού θα πας, πού πας? Να βρω λεφτά. Πολλά ζητάς βρε, πόσο είναι το πρίκα? 100.000 λίρες. Χρυσές από χρυσό. Όχι, μπαμπακερές. Και πόσο θα σε δίνω εγώ? Θα χρηματοδοτείς τη δουλειά για να την παντρευτώ την Καρτερίνα. Αμάν, Καρτερίνα, πουλί θα παντρευτείς. Όχι, κουρούνα. Την κοπέλα βρε για να την παντρευτώ χρειάζονται λεφτά. Πόσο χρειάζονται? Εκατό φράγκα δράχμες, τα στέφανα, 300 παπάδες, 200 λαμπάδες, με 1.000 μπόλικα, εντάξει είσαι. Βρε θέλω λεφτά, πολλά λεφτά να ανοίξω σπίτι. Βρε το σπίτι δεν ανοίγει με παράδες, με κλειδί ανοίγει. Σπίτι βρε, κοστούμια, έξοδα. Αυτή δεν είναι από τις κοπέλες που ξέρεις. Να γνωρίσουμε παιδί μου, να γνωρίσουμε. Πρώτον δεν θα τη γνωρίσεις, γιατί έτσι και σε δει που είσαι σαν καλαμαράκι της κονσέρβας. Α, για να σου πω, εμένα μη με λες καλαμαράκι της κονσέρβας, γιατί εγώ θυμώνω. Σε πείραξε το καλαμαράκι. Όχι βρε παιδί, κονσέρβες πειράζουν στο μάχη μου. Στο μάχη μου. Λοιπόν, έτσι και την καταφέρω να την παντρευτώ, παίρνεις τα έξοδα που έκανες και 5.000 λίρες. Βάι. Και τι να κάνω τόσους παράδες? Φάτε σάμαλι. Να φάω σάμαλι, θα σκάσω. Μακάρι. Εσύ δεν είσαι για μεγάλες δουλειές. Λοιπόν, ναι ή όχι? Στάσου μπρε, μη φεύγεις, να το συζητήσουμε το πράγμα. Άιντε φεύγω. Πού πας βρε, πού πας? Να βρω λεφτά. Εγώ θα σου δώσω. 5.000 είπες. Σωστές. Και δεν θα έχει μέσα Ιταλιάνικες. Ούτε μια. Λόγω τιμής. Πρέπει από την Αυστραλία έρχονται οι λίρες. Δεν έρχονται από την Νάπολη. Άιντε, να σε δώσω. Άμα θα με δώσεις και ένα χαρτί. Θα σου δώσω τον Άσο Κούπα. Βάλε ντέψεις. Χαρτί βρε, ομόλογο θέλω. Τέτοιο λες. Θα σου δώσω. Άιντε,
Στάσου. Στάσου. 1, 2, 3, 4, 5, 6 και δεν μου λες, άμα δεν πετύχουμε τη δουλειά, τότε τι εννοούμαστε? Αυτό δεν μου το ξυνίζεις? Τι σε νοιάζει εσένα? Εσύ θα έχεις το χαρτί και θα το διαβάζεις. Άντε φέρε γρήγορα και έχω να πάω στον κουρέα. Δεν ξέρω, όλα αυτά γύρω με κάνουν σχεδόν ρομαντικό. Βλέπεις ώρες ξεφεύγει κανείς από τον εαυτό του. Και εμένα το ίδιο. Ξέρεις, όταν έφυγα από την Αυστράλια, φοβόμουν ότι δεν θα βρίσκα ποτέ ένα χαρούμενο και πολιτισμένο σύντροφο. Και βρήκες? Πέγγι, είναι καιρός που θέλω να σου μιλήσω. Πώς είστε, Miss Cat? Mr. Φινινής, how are you? Έχω να σας δω από την ημέρα που ήρθαμε. Αδύνατο να ανακαλύψω τη διεύθυνσή σας. Είναι ο κύριος που ταξιδεύαμε Στην Αυστράλια. Ο κύριος Δελαπής, ο κύριος Φινινής. Χαίρομαι πολύ. Η φοιτητής της γεωλογίας εν το Πανεπιστημίο Αθηνών. Επιτρέπετε. Δεν φαντάζεστε τη χαρά μου που σας συνήθισα. Από την πρώτη μέρα ψάχνω να σας βρω. Χαρήκατε. Πολύ. Με τη δεσποινίδα Πέγγι κάναμε καλή συντροφιά κατά τη διάρκεια του ταξίδιου. Πολύ. Πολύ καλή συντροφιά. Ναι, ο κύριος Φινινής κάνει ευχάριστη συντροφιά. Το βλέπω. Ελπίζω να κάνουμε πολύ συντροφιά τώρα που βρεθήκαμε. Η ελπίδα είναι εκείνη που διατηρεί τους ανθρώπους ακέραους. Λουλούδια. Επιτρέπετε αυτά τα λουλούδια να ξεψυχήσουν στην αγκαλιά σας? Thank you. Πώς ξέρετε να κολακεύετε μια γυναίκα? Μικρή. Όλα, παιδί μου. Ορίστε. Τι να τα κάνω τόσο πολλά? Ευχαριστώ. Μπορεί να χρειαστούν να τα στείλει σε κανένα τραυματία. Έρχεστε συχνά εδώ? No, είναι η πρώτη φορά. Και η τελευταία. Λατρεύω τη θάλασσα. Αλήθεια, δεν κάνετε μπάνια, Miss Peggy? Α, Mr. Φινινής, είστε πολύ τολμηρός. Μπάνια. Και την άφησες να πάει μόνη της στα μπάνια με αυτόν τον κουτοδάσκαλο? Γιατί δεν πήγες μαζί? Αφού δεν ξέρω πολύ. Άι, το χάσαμε το κορίτσι. Να μάθεις. Τι? Τρελάθηκες? Φρίξω, φρίξω. Δίνομαι τα σχήρα στο ύψος του στήθους. Όχι, όχι έτσι μωρέ, στο ύψος του στήθους. Έτσι. Οι πόδες δέουν αλλακτήρωση με τα δυνάμεως στο είδωρ. Με τα δυνάμεως. Έτσι. Η αναπνοή δέουν να είναι κανονική. Υψώνουμε τη δεξιά χώρα, όχι χείρα. Στρέφουμε την κεφαλήν αριστερά και εισπνέουμε κανονικούς.
Τι είναι αυτό? Ουίσκι. Πάγω? Όχι. Αυτό βρωμάει σαν κοριός. Πιες το, θα σου κάνει καλό. Μα τι πάθετε εσείς οι δυο? Πώς σπουδιάσατε? Στο γραφείο. Εκείνος ο παλαιονέμις Σπύρας. Αυτό συμβαίνει γιατί δεν έχετε συνηθίσει το κρύο νερό. Ο κύριος Φινινής. Να περάσει. Ορίστε. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα. Δεν είναι πολύ αργά, Άλλωστε δεν έρχομαι για επίσκεψη. Καλησπέρα σας, κύριε Θείε. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα σας, κύριε. Θα πιείτε από αυτό το ματζούνι. Ναι, ευχαρίστως, αν και δεν συνηθίζω να πίνω. Ήρθα να σας καλέσω ειδικώς για μια παρτίδα τένις. Τένις. Α, ωραία. Τένις. Τελείωσε. Πρέπει να μάθεις τένις. Ποτέ. Δεν μαθαίνω τίποτα. Παρέθηκα. Τελάθηκες. Εδώ πήγαμε στο χορό. Θα χορέψουμε. Άκουσε τι σιγιάζει. Εγώ πληρώνω. Σετ, 6-4. Μου φαίνεται πως πετάμε τα λεπτά. Έτσι μου έρχεται να κατέβω να τους πάω στα μούτρα. Μερσή. Μερσή. Ωραία. Καταλήξαμε να τους κάνουμε και τις μπάλες. Α, μερσή. Μπα, τίποτα. Επιτρέπετε να συστηθώ. Κοκός Αφεντούλης. Και πάλι μερσή. Κι άλλος γαμπρός. Τελειώσατε. Ναι, τι πάμε. Μπράβο, παιδί μου. Πολύ ωραία. Πολύ. Κοκό, τα ρεύματα, θα κρυώσεις. Ρίξε κάτι απάνω σου. Ναι, μαμά. Εσείς όμως δεν παίξετε. Ναι, Δεσποινής Μπίμπη. Είμαι πολύ κουρασμένο. Μα παίζετε τένις? Παίζει. Άκου παίζει. Αν το τένις εμάς είναι το οικογενειακό μας σπορ. Άντε, πάμε. Να δεις τι ωραία παίζει ο Φρίξος. Αλήθεια. Θάλασσα τα κάνεις καημένε. Όχι έτσι. Μη στέκεσαι σαν γαλατάς. Πώς θέλεις, με έπαιξες. Όχι έτσι. Να έτσι μωρέ. Με αυτή τη φωτογραφία θα κάψουμε καρδιές. Ακίνητος. Στάσου. Τώρα σε έχω καλά. Εντάξει. Έλα να κάνουμε τώρα λίγη προπόνηση. Με παΐλησες. Ουφ, με τάραξε ο ήλιος. Άντε. Έτοιμος. Μια στιγμή. Έτοιμος. Πιο χαμηλά. Πρόσεχε καημένε. Αγκούλα και τα χέρια σου, Χριστιανέ μου. Σήμερα Δεσποινής Μπέγκη είμαι πολύ ευχαριστημένος. Από το πρωί μου πάνε ευνοϊκά όλα.
Δρόμο. Τις μπάλες. Ναι, πάλι. Τι έπαθες? Από πού, δεξιά, εγώ αριστερά. Καλώς ήταν, Τι μούτρα είναι αυτά? Ρωτάς κιόλας. Τένις, κολύμπι, αντεραστέ. Να γελάω πρέπει. Αυτή δεν είναι γυναίκα, είναι δύναμή της. Αν τ' άλλο δεν το έμαθες. Ποιο? Μου ζητάει αυτοκίνητο. Σήμερα λέει θα έρθει να σε πάρει να το δοκιμάσετε. Αυτοκίνητο. Τι σε νοιάζει? Με δικά της λεφτά πληρώνει. Δικά της. Όπου να είναι λίγη προθεσμία. Θα το εξαργυρώσω με το τσεκ. Αν δηλαδή δεν το φάει κανείς από τους μαντράχαλους που την περιτριγυρίζουνε. Καλημέρα. Ρε καλός μου το, ρε καλός μου το. Καλημέρα. Έλα. Πού? Στο αυτοκίνητο. Είναι κάτω. Θα διασκεδάσουμε. Ένα τσιγάρο. No, θέλω από το Θεοδό. Thank you. Πάμε. Bye bye, Θεοδό. Στο καλό. Θα σε δω το απόγευμα, Πολύ αμφιβάλλω. Θα πάμε στην Πεντέλη. Αφού το θέλεις. Πεντέλη, εδώ σταματάει ο δρόμος. Όλοι οι δρόμοι έχουν ένα τέρμα. Ακόμα και ο δρόμος της υπομονής. Έλα, να πνεύσει λίγο οξυγόνο, θα σου κάνει καλό. Εμένα δεν έχει ανάγκη το στήθος μου για οξυγόνο. Είναι γεμάτο. Από τι? Από σένα. Ο πύργος της δικής της Πλακεντίας. Λένε ότι τον έχτισε για να είναι κοντά σε κάποιο ληστή που αγαπούσε. Φαίνεται ότι οι ληστές έχουν μεγάλη τύχη με τις πλούσιες κυρίες. Θέλεις να ρίξουμε μια ματιά? Βέβαια. Εγώ δεν θα ξόδευα ποτέ λεπτά να χτίσω ένα πύργο για το χατήρι ενός ληστή. Όχι. Εσύ όπως πας θα ξοδέψεις τα λεπτά σου μόνο για το χατήρι κανένας ηλίθιου. Δεν λες τίποτα? Όχι, μ' αρέσει εδώ. Ναι, είναι τόσο ήρεμα. Έχετε στην Αυστραλία τέτοιες εξοχές? Yes, αλλά δεν έχουμε τέτοιες ερωτικές ιστορίες. Θαύμα. Ναι. Φύγαμε επιτέλους από εκείνη την Αθήνα, όλο σκόνη και θόρυβο. Και ανοεί τους κοσμικούς κυρίους. Λεγόταν Λουίζα Ντεριανκούρ, μια πλούσια γυναίκα που έκανε την παράξενη. Γιατί συνηθίζουν όσες έχουν χρήματα να κάνουν τις παράξενες. Αναστάτωσε την παλιά Αθήνα και η ομορφιά της γέμισε μια ολόκληρη εποχή. Τώρα η δόξα της σκεπάστηκε από τη μούχλα του χρόνου. Κανένας δεν θυμάται πια τη δούκισσα της Πλακεντίας. Ουφ, πολύ θλιβερή ιστορία. Θα προτιμούσα κάτι πιο εύθυμο. Τότε... Πέγγι, άκουσέ με. Μα τι τρόπος είναι αυτός? Άφησέ με! Είσαι ανεδέστατος, άφησέ με σου λέω. Ενά λοιπόν. Πέγγι! Πέγγι!
Λοιπόν, όπως είπαμε. Γεια σας. Γεια σου. Στο μεθαυριανόν πάρτι θα σας διαβάσω. Ό,τι γίνεστε μισπέγγι. Γεια σου, Τόλι. Καλημέρα. Καλημέρα. Θα έρθεις στο πάρτι που δίναμε αύριο. Με συγχωρείτε. Au revoir. Στο μεθαυριανόν πάρτι θα σας διαβάσω τη νέα νομορυκτολογική μελέτη. Το πάρτι. Όχι δα. Η Πέγκη δεν μας κάλεσε για μελέτη, μας καλεί για διασκέδαση. Πρόκειται περί της νέας μου θεωρίας για την επίδραση των μυκήτων, των μανιταριών εννοώ, επί των εδαφών των νήσων, Αμοργού και Καλύμνου. Στο πάρτι θα χορέψουμε. Η επιστήμη και μια γυναικούλα. Να το όνειρο της ζωής μου. Εσάς, κύριε Κοκό, ποιο είναι το όνειρό σας? Μόνο μια γυναικούλα. Κάπως αφηρημένη, Miss Peggy. Yes, με συγχωρείτε. Δεν πιστεύω να ξαναθυμώσεις. Από την ημέρα που πείσμωσες, η καρδιά μου έγινε... Παγωτό. Ο κύριος? Παγωτό. Μάλιστα. Ο έρος από γεωλογικής απόψεως είναι όπως τα πετρώματα που τα τρώει το νερό τρόπον τεινά. Όταν λείπεις μακριά μου, η καρδιά μου χτυπάει. Αυτά που λες. Ξέρω, είναι μονοτονία. Ορίστε. Άλλη φορά θα σας αναπτύξω και αυτή τη θεωρία. Έλα, φάει το παγωτό σου. Άλλωστε, η αισθηματική αυτή διάβρωση... Μα τι πάθατε, Miss Peggy? Nothing. Με συγχωρείτε. Γεια σας. Γεια σου. Μα τι έχεις και γυρίζει? Ποιο? Νευροκαβαλίκαιμα. Μικρή. Ανεξήγητον και πρωτοφανές. Έλα εδώ. Πάρε, παιδί μου. Εμπρός. Δεν είναι εδώ. Ποιος τον ζητάει? Ζουζού. Όχι, δεν θα έρθει. Ανάγκη. Στου συνεταίρου του κυρίου Κατηφέ. Βέβαια θα τον βρείτε. Έχουνε πάρτι. Πάρτι, διασκέδαση. Παρακαλώ. Είσαστε ο πιο χαριτωμένος θείος που γνώρισα στη ζωή μου. Ο Κούκος. Σας πάτησα? Με τάραξες. Μίλ παρντών. Τα αισθήματα δεν έχουν καμιά σχέση με τα συμφέροντα. Καταλαβαίνετε εμείς. No. Θέλω να πω δηλαδή ότι τα χρήματα δεν με ενδιαφέρουν. Δεν λέω, μ' αρέσει. Αλλά αφού αγαπάω την Πέγκη... Κατά παραγγελία της μαμάς σου. Θα ήμουν ευτυχής αν μπορούσα να χόρευα μαζί σας όλη τη ζωή. Άντε, θα λαχανιάζαμε. Εδώ έχει δροσιά. Κοιτάξτε ψηλά. Αστέρια αλάβουν. Νομίζει κανένας πως είναι... Χρυσά. Ελάτε να καθίσουμε. Έχω να σας πω τόσα πολλά. Δεν μπορείτε να μου τα πείτε όρθιος? Τι λέτε? Να πιαστώ. Από την ημέρα που σας γνώρισα, με συγκλονίζει μια αναβραστική κατάσταση όπως των πλοιών της γης κατά τον δευτερογενή αιώνα. Είμαι έξαλλος, Πέγκη. Με καταλαβαίνετε, τα έγκατά μου κοχλάζουν. Τι την ήθελες αυτήν? Τη μάνα του Κουκού. Μα ο άλλος που την ξεμονάκιασε. Κουράστηκε να χορεύει το χρυσό μου. Δεν φαντάζεστε πόσο το έχω καλομάσει. Σάντουιτς. Σούζι. Ναι. Ένα χορό. Είμαι ένας υπότης, ένας παραγνωρισμένος ποιητής. Είμαι τρελός για σας. Δεν το καταλάβατε? Το τρελός το κατάλαβα. Το για μένα δεν είχα καταλάβει.
Γιατί άργησες? Τι ώρα είναι αυτή? Περίμενα τις φωτογραφίες. Τώρα τις φέρανε στο γραφείο. Και τώρα μία έκπληξη. Θα δείτε τις φωτογραφίες του Φρίξου όταν πήρε το κύπελο του τένις. Τι πράγμα? Έχετε πάρει κύπελο και δεν μας το είπατε. Κύπελο λέει. Κύπελα. Πολλά κύπελα. Θυμάσαι που σε χειροκροτούσαν χιλιάδες κόσμος. Μα τι τώρα, θα το κρύψουμε? Ορίστε. Άνοιξε τις μόνος σου. Ω, Πέγγι, αν ντρέπεστε να μου πείτε το ναι, πέστε το τηλεφωνικός. Έλα, άφησε τώρα τις μετροφροσύνες. Μα πού είναι η Πέγγι? Κάπου θα έχει πάει. Πέγγι, Πέγγι. Λοιπόν, η τελευταία σας λέξη. Μας φωνάζουνε. Κυρίες και κύριοι, ορίστε ο θριαμβευτής. Χωρίς κεφάλι. Excuse me. Ο ακέφαλος πρωταθλητής. Τι συμβαίνει? Για κοίταξε, Πέγγι. Να κάποιος που δεν έχει κεφάλι και πετάει τις μπάλες στα κεφάλια των άλλων. Κοίταξε καλά, κακόμοιρο, να τα πεις όπως τα. Μείνε ήσυχη. Το χαρτί, το έχεις το χαρτί. Ναι, μαμά. Μην έρθεις πάλι και μου πεις ότι τα χαλάσωσες, γιατί αλίμονος. Όχι, μαμά. Άντε τώρα, ευκαιρία, τρέχει. Άντε, πάω. Δεσποινής Πέγγι, θέλω να σας μιλήσω. Δεσποινής. Με συγχωρείτε, μπορώ να σας ρωτήσω κάτι, κύριε Προϊστάμενη? Λέγε. Γιατί φωτογραφηθήκατε χωρίς κεφάλι, κύριε Προϊστάμενη? Η καρδιά μου είναι ένας κύμπος. Θα ήθελα κάτι να πιω. Ναι. Πώς, μια στιγμή. Ρεμβάζει. Σκέπτομαι. Ώρες αισθάνεται κανείς μόνος μέσα σε πολύ κόσμο. Νομίζω ότι έγινε συστηματίας τελευταία. Ξαφνικά. Από τότε που μια μικρή δεσποινής μου έδωσε ένα χαστούκι. Φέρθηκες τόσο απέσια μαζί μου. Α, βέβαια, εγώ έκανα μπάνια. Εγώ έπαιζα τένις. Εγώ τριγύριζα στα κέντρα με τους χοπούς και τους φινινίδες. Ζηλεύεις? Όταν σε βλέπω με αυτούς τους βλάκες, εγώ θέλω να γελάς μόνο για μένα. Να σκέπτεσαι μόνο εμένα. Να χαστούκιζεις μόνο εμένα. Εγωιστή. Δεν είμαι εγωιστής. Είμαι ερωτευμένος. Τα ακούς? Ερωτευμένος. Και τώρα τι θα γίνει? Αυτό. Πάντοτε κάτι έλειπε από τη ζωή μου. Έψαχνα μέσα σε τρέλες χωρίς σκοπό. Και ύστερα ήρθες εσύ. Σαν ήμουνα μικρή, ονειρευόμουν ένα γελαστό παλικάρι που θα με έπαιρνε στα μπράτσα του να με πάει στην ευτυχία. Τι είναι αυτό? Το δαχτυλίδι της μητέρας μου. Μου είχε πει να το δώσεις εκείνη που θα γίνει η γυναίκα σου. Το θέλεις? Με συγχωρείς. Σας χάλασα το ειδήλιο. Πώς βρέθηκες εδώ? Μεταξύ. Τηλεφώνησα στο γραφείο. Ποια είναι η δεσποινής? Η μνηστή του κύριου Ντελαπή. Μνηστή? Α, βέβαια, δεν το ξέρετε. Προχθές αρβανιαστήκαμε. Ψέματα. Τι, ανερείς? Φυσικά. Εγώ δεν έχω λίρες για να σε κρατήσω. Α, έτσι. Δεν το ήξερα. Παρντών, δεσποινής. Κι εσείς κρατήστε το δαχτυλίδι σας. Εμένα φοβάμαι ότι θα με στενεύει.
Γιατί είπες ψέματα? Πού ήσουν, βρε παιδί μου? Είχα λιγάκι δουλειά, Θείεντο. Ασχολία της οικοδεσπίνης βλέπετε. Έχω κάτι πολύ σοβαρό να σας πω. Σοβαρό? Πήρα μια απόφαση, Θείεντο. Για πες μας, παιδί μου. Ο Μακαρίτης, ο πατέρας μου, μ' άφησε μια περιουσία και το δικαίωμα να διαλέξω μόνη μου τον άντρα που θα πάρω. Άντρα? Ναι. Και απόψε ακριβώς τον διάλεξα κιόλας. Κύριε Φινινή. Εγώ. Πριν λίγο μου κάνατε πρόταση. Φτάσου μια στιγμή, παιδί μου. Ένα τηλεγράφημα. Δικό μου? Όχι. Δικό σου είναι. Τηλεγράφημα. Παντώ μια στιγμή. Θείεντο. Τι τρέχει, παιδί μου? Australia Bank που είχατε καταθέσει σας χρεοκόπησε. Πώς? Σέξας άνευ αξίας. Πάρε τους συμβολιογράφους. Κοκό, πού είσαι, παιδί μου, Κοκό? Τα λεφτά μου, Γόη, ανήκανε. Τα λεφτά μου με κατέστρεψες. Τι φωνάζεις, βρε Γεροξακούτη? Δική σου δεν ήταν, δε. Τι φωνάζεις? Δική μου, ναι, δική μου. Δική μου, Έξω κι εσύ και αυτή που ήρθε να μας αναστατώσει από την Αυστράλια. Δώσε. Δώσε το τσεκ και πέσει να το βράσει. Βεβαίως, η τιμή που μου κάνετε είναι άπειρη. Αλλά, ναι, είμαι υποχρεωμένος να μεταβώ εις Άγιον Όρος. Θα γίνετε καλόγερος? Ποσός. Πρόκειται όμως να συγγράψω μια νέα μελέτη. Τα πρωτογενή ασβέστια και ατμόσφαιρα του Αγίου Όρους. Και ο γάμος μας? Βεβαίως, αλλά δεν θα είναι δυνατόν. Καταλαβαίνετε. Παρόλη τη συμπάθεια που αισθάνομαι για σας, διότι... Λοιπόν. Την έδιωξε. Έμεινε μόνο στο σπίτι σαν μαγκούφας. Και είπε, λέει, εδώ δεν πρόκειται να ξαναπατήσει. Η Πέγγι, τι θα κάνουμε με αυτή? Έμαθα πως μένει σε ένα ξενοδοχείο. Ξενοδοχείο? Μόνη σε ξενοδοχείο? Ωραία δουλειά. Σε ποιο ξενοδοχείο? Δεν έχω ιδέα. Πρέπει να την βρούμε. Πάρε Βάρνα όλα τα ξενοδοχεία που να βρεθεί. Εκεί ύστερα. Άκουσα, Αγγέλα. Εσύ έχεις ένα δωμάτιο, δεν έχεις? Εδώ μένεις? Σ' αρέσει? Καλό είναι. Κάθισε. Με συγχωρείς για την ακαταστασία, αλλά βλέπεις δεν ήρθε ακόμα η παραδουλεύτρα. Με το μισθό που μου δίνουν δεν μπορούσα να νοικιάσω διαμέρισμα στην Γκραν Βρετάνη. Και θα κουβαληθώ εδώ. Θα στείλουμε το χρόνο να φέρει τα πράγματά σου. Αν και μεταξύ μας,
Εγώ δεν είχα καμιά όρεξη για φιλοξενίες. Αλλά βλέπεις, ο Ντελαπής, ο Φρίξος, αυτός με έστειλε να σε βρω. Όχι να πάω να του το πεις δηλαδή. Αυτός. Αν δεν το πήρες με ρουδιά πως είναι ερωτευμένος μαζί σου. Βλέπεις, υπάρχουν άνδρες που αγαπάνε καμιά φορά. Όπως ο Χρόνης. Βέβαια. Θα μείνεις εδώ που να σε τακτοποιήσει. Και δεν σου είπα τίποτε, ακούς? Εγώ θα τα πληρώσω. Και δεν είμαστε καλά. Αφού εδώ μας είπανε να φέρουμε τους λογαριασμούς, κύριε. Αν θα στον κάνω εγώ να μην υπογράφω λογαριασμούς με τη φίρμα της εταιρείας. Με ποιο δικαίωμα? Συνεταίρος σας δεν είναι? Δεν είναι συνεταίρος μου. Το διέλυσα του συνεταίρους μου. Και αυτού θα του κάνω μίληση. Να στον μάθω εγώ. Παρντώνει κύριος, από μέσα έρχεσαι. Κατά το μάλλον και ήταν. Για πρόσεξε τα λόγια σου που θα με πεις εμένα μήτων. Όχι. Θέλω να ρωτήσω για κάποιον φινινής, μηνινής. Εδώ είναι. Τώρα πήρε πόδι. Πού το πήγε? Όχι, θέλω να πω ότι απήλθε. Τι τον θέλετε? Βρε παιδί, εγώ είμαι ο Αγκόπ. Τον ήθελα για τη δουλειά που μου έταξε. Α, κατάλαβα. Δυστυχώς από το τάξη υπερεύει των προϋπολογισμών. Εσείς του δανείσατε? Τι σας έταξε? 5. 5, κατάλαβα. Μια μούτζα από χιλιάδες. Λοιπόν, κύριε Αγκόπ, έχετε δει χρήματα αεροπόρους? Τι αεροπόρους, μπρε? Να πετάνε. Αμάν, παράδες μου πετάξανε. Θα σε φάω μπαστούρμα. Όχι εμένα, κύριε Αγκόπ. Εγώ δεν είμαι πια φίλος του. Πρώτον, γιατί αυτό στάζει σε όλο τον κόσμο από 5.000. Και δεύτερον, εμένα δεν μου αρέσει τα σίδερα. Πολλά παλιά σίδερα. Αοράζω. Πόσο? Θέλω να πω τα σίδερα της φυλακής. Γι' αυτό σου λέω, να λάβεις τα μέτρα σου. Εντάξει. Τι κάνεις? Παίρνω τα μέτρα μου. Ο ποινικός νόμος σε αυτές τις περιπτώσεις είναι αμήλικτος. Πρόκειται περί μιας πρωτοφανούς απάτης, η οποία θα τιμωρηθεί κατά τρόπον παραδειγματικών. Ο ταλέπορος αυτός άνθρωπος, ο οποίος έκαμε θυσίας εις των βωμών της συγγενείας, υπήρξε θύμα της καλοσύνης. Και εξυπατήθη όχι μόνον από τον συνεταίρον του, αλλά και από αυτήν την ανεψιά του. Το αίμα μου! Γι' αυτό εκάλεσα σας, τους εντύμους, τους αμέμπτους, τους αξιοπρεπείς, για να χρησιμεύσετε ως μάρτυρες. Εσείς τα στηρίγματα της κοινωνίας. Πέτυχες. Ήταν τόσο καλομαθημένη που δεν ήθελα να της θερήσω τίποτα. Τώρα όμως φαίνεται ότι πρόκειται περί λαχτάρας, κύριε προϊστάμενε. Τι, η μήνυση? Θα το σκάσω. Και μάλιστα θα το σκάσω με συντροφιά. Και ποιο θα πάρετε μαζί, αν επιτρέπετε? Εμένα. Θα με πάρει μαζί του. Απαγωγή δηλαδή. Δυστυχώς τα πράγματα έχουν φτάσει στο απροχώρητο. Αν μείνει, αντιμετωπίζει τη φυλακή. Φυλακή? Έρος ανήκατε μάχαν. Δηλαδή οι Βερσές ανήκατε μήνυση. Ήδη ο δικηγόρος εκάλεσε τους μάρτυρες και συσκέπτονται. Μήνυση. Δικηγόρος. Δώσε μου μελάνι και χαρτί. Και άκουσε αυτά που θα σου πω. Χωρίς να σου ξεφύγει τσιμουδιά.
εμπρός. Η Δεσποινή Σπέγγι. Ω. Αλλό. Βλέπω όλη η συμμορία είναι παρούσα. Τι? Καλημέρα, τι εδώ. Να σου λείπουνε τα ντόν. Τι μου κοβαλήθηκες εδώ πέρα. Κι αυτός, κι αυτός. Τι συγκινητική σκηνή. Όλοι οι φίλοι μου μαζευτήκαν να φροντίσουν για την ευτυχία μου. Έτσι μου έρχεται να αρχίσω να κλαίω. Κλάψετε, δεν κλάψετε, εμείς θα υποβάλλουμε μήνυση συνέπεια απάτη. Φοβάμαι ότι θα κάνετε γκάφα, κύριε συνήγορε, και όλοι αυτοί θα πάρουν μια μεγάλη απογοήτευση. Τι τσαπουνάει τώρα αυτή. Θέλει να πει πως έπαψε να είναι επιχείρηση, Διονύση. Είναι γυναίκα και αυτή τη γυναίκα εγώ... Της κάνεις δώρα με τα λεφτά μου. Ο κύριος εισαγγελεύς. Θα με κλείσει μέσα. Πάει καλά. Κάντε όπως νομίζετε, κύριε. Καλά, καλά. Ω, ήρθες, όχι. Ήρθα, Δεσποινή. Πες τους τώρα αυτή τη μικρή ιστορία που ξέρεις. Ποια ιστορία? Α, την ιστορία, μάλιστα, Δεσποινή. Σύμφωνα με την εντολή σας και με το πληροξούσιο που μου υπογράψατε, εξαργύρωσα το τσεκ. Το τσεκ. Κοκό το τσεκ. Μάλιστα, κύριε Το Προϊστάμενη. τσέκ με τις 100.000 λίρες. Μάλιστα, κύριε Προϊστάμενη. Πρώην. Και πού είναι τα λεφτά. Εδώ μέσα. Δηλαδή, ένα μέρος. Σας έκανε κατάπληξη. Κι όμως, είναι πολύ απλό. Το τηλεγράφημα ότι καταστράφηκα ήταν ψεύτικο. Εγώ το σκηνοθέτη. Εσύ? Ήθελα να δω ποιος από εσάς είναι ειλικρινής μαζί μου. Τώρα ξέρω. Απίστευτο. Εξυπνότατο. Εγώ λοιπόν το είχα καταλάβει από την πρώτη στιγμή. Όσο για τα χρέη, κύριε συνήγορε, θα πληρωθούν μέχρι λεπτού. Όλα τα χρέη. Χρόνη, Αγγέλα, εδώ μαζί μου. Είμαι πολύ ευχαριστημένος που τελείωσε έτσι το πράγμα. Όλες μου τις ευχές, Πέγγι. Κυρίες, κύριοι, Φρίξω! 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 ναι, Ήθελα... να εξακολουθήσουμε την κωμωδία. Κωμωδία? Το παιχνίδι τελείωσε. Λυπούμε, αλλά αρνούμε να κάνω το πειραματόζωο. Αντίο. Στάσου! Έχω να σου ζητήσω κάτι ακόμα. Σε τι μπορώ να σε εξυπηρετήσω. Μου δίνεις το δαχτυλίδι? Κύριε Τζάμια, η υπόθεση ξινός τραχανάς. Έχεις δει βλάκες? Όχι. Γιατί δεν έχεις καθρέφτη? Άστα τώρα αυτά. Πάμε. Πού? Να βρούμε κανένα τραμ να μας κόψει. Α, με συγχωρείς, αλλά εγώ μένω. Εγώ θα κάνω διαχείριση. Εγώ την έψησα. Δηλαδή, μ' αφήνεις καγγέλο. Ναι, και θα σου δώσω μια συμβουλή. Όσοι έχουν μυαλό τα οικονομάνε με τις Ιργότες, όχι με Αμερικάνους. Πάρε, παιδί μου, να πεις ένα καφέ. Γεια σου. Αμάν, πού πας βρε, πού πας. Να ζυμώσω όμως τον κούλουρα για την παρηγοριά. Αυτός τη φίλησε μπρε. Όχι. Πώς όχι, το είδα με τα μάτια των οφθαλμών μου. Τα δικά σου. Όχι, ναι μπρε. Γιατί τη φίλησε. Για να της περάσει τον μπαμπά. Με κοροϊδεύεις βρε. Πού είναι λεφτά μου, πού είναι. Ποια λεφτά σου. Στάσου, μη μου τσαλακώσει το σακάκι και θα μπορείς να το πουλήσεις στο παλιατζίδικο. Τα λεφτά μου πού είναι. Μην είναι από λάστη. 5.000 λίρες, 5.000. Θα σε πάω στην αστυνομία. Και τι. Άμα πας θα στα πληρώσει ο αστυνόμος. Έλα μέσα βρε, έλα μέσα. Στην αστυνομία. Ναι βρε, στην αστυνομία. Δεν πάω πουθενά. Πάρε να πιεις ένα καφέ. Αμάν. Τσακώστε τον, πιάστε τον, τσακώστε τον βρε.
Ματαιώτης ματιωτήτων, τα πάντα ματόπονος. Τώρα βρε, χωρίς λεφτά, χωρίς μάζι, τι ονόμαστε? Αν το ήξερα εγώ πως θα τελείωρα έτσι, αδελφέ Αγκόπιε. Αχ, δεν είναι για μας τα του κόσμου τούτου. Άμαν. Τι είναι μπρε? Ωραίο πράγμα. Είσαι. Είμαι λέει και παρά είμαι. Φέρε προκαταβολή. Αμάν πάλι προκαταβολή. Χάιντε. Καλά βρε. Ένα, δύο, τρία, Θα σε τέσσερα. κάνω κουμπάρο. Εντάξει, 5.